Γέμισμα προς την περιοχή. Κεφαλιά του Μέλμπεργκ. Το γυριστό. Από κοντά 1-0. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Κοιτάξτε ο Κώστας Μήτρογλου που βρέθηκε στο ιδανικό σημείο για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ μπορούμε να ξαναδούμε τη φάση. Κοιτάξτε. Από μακριά το γέμισμα. Ο Μέλμπεργκ θα πάρει την πρώτη κεφαλιά. Και πολύ ωραία είναι το γύρισμα εδώ. Ο Μήτρογλου δεν είναι offside. Έρχεται από πίσω καθαρά για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του ανήμπορου Τζόρβα που από εκεί κοντά δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα. Ξανά η πρώτη κεφαλιά του Μέλμπεργκ που νικάει το Βίτρα στον αέρα. Το γύρισμα εδώ από τον Ντουντού. Ακριβώς έρχεται από πίσω ο Μήτρογλου και από κοντά θα εκτελέσει τον Τζόρβα, δεν του αφήνει περιθώρια. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Βασίλη, το σχόλιο σου. Ναι, νομίζω ότι αυτό που είπες εσύ, ότι κέρδισε την μονομαχία με κεφαλιά ο Μέλμπεργκ και πολύ καλή ενέργεια του Ντουντού πίσω και βρήκε πάρα πολύ καλά τον Αταμάνο. Η αντεπίθεση για τον Ολυμπιακό βρίσκει ανοιχτό χώρο μπροστά του ο Ντουντού. Ο Ζαΐρι θα πάρει την μπάλα δεξιά. Αν μπει στην περιοχή ένας με έναν, είναι καλός αυτά. Κάνει τη σέντρα έξυπνα. Ο Μήτρογλου 2-0. 2-0 από τον Κώστα Μήτρογλου με ένα πολύ νωρίς. Όχι νωρίς, εδώ το ξαναβλέπουμε. Ναι, πολύ ωραία πάσα και φοβερή εκτέλεση του Μήτρογλου. Έκανε αυτό που θα έπρεπε, έτσι όπως πάει η μπάλα, όπως το βλέπεις. Ναι. Πολύ ωραία σέντρα του Ζαΐρι και πάρα πολύ καλή εκτέλεση του Μήτρογλου. Ωραίο γκολ. Ένα ακόμα γκολ λοιπόν από τον Κώστα Μήτρογλου. 2-0 πάντως έχουμε μεγάλο προβάδισμα τώρα. Ολυμπιακός. 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 55 και τώρα θα γίνει αλλαγή πραγματικά. Θα πρέπει ο Παναθηναϊκός να βρει τις ψυχικές δυνάμεις για να